Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Πάμε να λύσουμε ακόμα μια όμορφη ασκησούλα. Λοιπόν, εδώ τώρα τι έχουμε. Μας δίδεται αυτό εδώ πέρα. Μας δίδεται αυτό και καλούμεθα να υπολογίσουμε αυτό εδώ. Εντάξει, με τι είναι ίσο αυτό. Τι θα κάνουμε τώρα. Βήμα πρώτο. Για πάμε να ορίσουμε το f του χ επί χ στο τετράγωνο πλην 1 δια χ πλην 2 ως k του χ. Ωραία. Άρα λιμ με χ τίνει στο 2 k του χ και η χ ισούται με πλην άπειρο. Και από εδώ συνεπάγεται ότι η f του χ είναι ίση με κλασματική γραμμή k του χ επί χ πλην 2 δια χ στο τετράγωνο πλην 1. Όμοια γράφουμε χ τετράγωνο πλην 4 του χ δια g του χ επί χ πλην 1 ισούται με τ του χ. Και ομοίως λιμ με χ τίνει στον αριθμό 2 της τ του χ, τ του χ, ισούται με συν άπειρο. Και εδώ θα γράψουμε η g του χ είναι ίσο με χ στο τετράγωνο μείον 4 δια τ του χ επί χ πλην 1. Και έχουμε και λέμε το όριο που θέλουμε να υπολογίσουμε είναι ίσο με λιμ με χ τίνει στο 2 f του χ δια g του χ ισούται με λιμ με χ τίνει στον αριθμό 2 θα βάλουμε k του χ επί χ πλην 2 δια χ στο τετράγωνο πλην 1 και στον παρονομαστή θα βάλουμε χ στο τετράγωνο μείον 4 τ του χ χ πλην 1. Αυτό εδώ το χ τετράγωνο πλην 1 θα το γράψουμε χ συν 1 επί χ πλην 1. Εντάξει, άρα πάμε το σβήνουμε αυτό εδώ, μάλλον ας μην το σβήσουμε, θα το ξανακάνουμε εδώ. Ποιο θα πάρουμε αυτό το εργαλείο, copy, paste, τσουπ, το βάζουμε εδώ, ωραία, και θα γράψουμε χ πλην 1 επί χ συν 1. Ωραία, αυτό το χ πλην 1 με αυτό το χ πλην 1 φεύγει. Το χ τετράγωνο πλην 4 θα το γράψουμε χ συν 2 επί χ πλην 2. Άρα και αυτό με αυτό θα φύγει. Και γίνεται το όριό μας ίσο με λιμ με χ τίνει στον αριθμό 2 k του χ επί τ του χ και αυτό διαιρείται με τι έγινε, χ συν 1 επί χ συν 2, το οποίο είναι ίσο με συν άπειρο
επί είναι πλην άπειρο το κ πλην άπειρο επί το 7 είναι συν άπειρο δια 3 επί 4 μας κάνει μείον άπειρο. Αυτή ήταν η ασκησούλα που θα λύσουμε τώρα. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Καλή συνέχεια. Γεια σας.